Ωραία. Άρα λοιπόν καταντήσαμε δηλαδή σε αυτόν τον πολιτισμό το πρώτο αξιακό γεγονός που καταθέτουμε στα πόδια του ακόμα και την ίδια την αξιοπρέπειά μας, να είναι η ύλη και τα παράγωγά της. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα? Δεν είναι μόνο η ύλη, αλλά και τρεις άλλες έννοιες, δύο άλλες έννοιες. Η έννοια του χώρου και του χρόνου. Άρα οι τρεις έννοιες, χώρος, χρόνος και ύλη, ήταν τα τρία γεγονότα πάνω στα οποία συγκροτήθηκε αυτός ο πολιτισμός. Τι εννοώ αυτό? Ότι πάνω σε αυτά τα τρία γεγονότα που αποδεικνύεται, ανοίξτε οποιοδήποτε λεξικό θέλετε, δεν έχουν επιστημονική ερμηνεία. Είναι φιλοσοφικά κατηγορήματα. Δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε έναν επιστημονικό, με τη λογική που δίνουμε σήμερα στο επιστημονικό, δεν μπορούμε να έχουμε έναν επιστημονικό ορισμό του τι είναι ύλη. Δεν έχουμε έναν επιστημονικό ορισμό τι είναι χώρος. Δεν έχουμε έναν επιστημονικό ορισμό τι είναι χρόνος, αλλά φιλοσοφικούς ορισμούς μόνο. Όμως αυτοί οι τρεις όροι, οι φιλοσοφικοί κατά κάποιο τρόπο, βρίσκονται στο υπόβαθρο των τριών πυλώνων αυτού του πολιτισμού, του δυτικού πολιτισμού. Δηλαδή, στον πυλώνα της κοινωνικής συγκρότησης, το καταλαβαίνουμε, κοινωνική συγκρότηση που καταλήγει να έχουμε τα κόμματα και τα λοιπά, όλα αυτά που έχουμε σήμερα, την κοινωνική φιλοσοφία που αναπτύσσεται στο δυτικό πολιτισμό. Βλέπετε ότι η έννοια του χώρου, ζωτικός χώρος, για τον χώρο γίνονται πόλεμοι, για τον χώρο μύρια κακά πράγματα γίνονται. Καλά, δεν μιλάμε για το χρόνο, πόσο ζούμε, το χρόνο ζωής της κυβέρνησης, το χρόνο αυτών των ρολογιών μας. Και τώρα μην μιλήσω και για την ύλη. Αυτός ο δυτικός πολιτισμός στηρίζεται πάνω στην αξία της ύλης. Αλλά καταλαβαίνετε ότι στο βάθος αυτής της κοινωνικής συγκρότησης βρίσκονται αυτές οι τρεις έννοιες που είναι φιλοσοφικά κατηγορήματα. Το κακό είναι ότι αυτές οι τρεις έννοιες βρίσκονται και στο υπόβαθρο κάθε θεολογίας. Η έννοια της ύλης, του χρόνου και του χώρου. Δηλαδή, ας πάρουμε την πιο κοντινή μας που λέμε την χριστιανική, αλλά και όλες τις θρησκείες που υπάρχουν, δεν μας μιλάνε για έναν άλλο χώρο. Είτε λέγεται πνευμάτων, είτε λέγεται οτιδήποτε. Δεν μας μιλάνε για έναν άλλο χρόνο. Δεν κάνουν οι πατέρες Εκκλησίας ολόκληρη ανάλυση στην πατερική γραμματεία περί χρόνου. Χιλιάδες σελίδες γραμμένες πέτει για το τι είναι ο χρόνος. Τι θεολογική άποψη. Ότι είναι ο χώρος, ναι. Την ύλη, δεν μιλάμε ότι έχουμε έναν κόσμο ύλης, έναν άλλο κόσμο. Πάλι εκεί η θεολογία έχει στο υπόβαθρό της αυτές τις τρεις έννοιες. Καταλαβαίνετε λοιπόν το εξής. Όταν έρχεται μια σύγχρονη επιστήμη και μιλάει για στατικές επιστήμες που ανατρέπει κατά 1.000.000% τις έννοιες αυτές, την έννοια της ύλης, του χρόνου και του χώρου, είναι δεδομένο ότι αργά ή γρήγορα, είναι ζήτημα χρόνου των ρολογιών, να καταρρεύσει όλος ο πολιτισμός. Αφού και οι τρεις πυλώνες του πολιτισμού στηρίζονται σε αυτές τις τρεις έννοιες. Τώρα, το κακό ή το καλό, αυτό που να το συζητήσουμε, είναι ότι προνομιακά το ρόλο του, ποιοι μπορούν να μεταβάλουν το ενοιολογικό περιεχόμενο αυτών των τριών ενιών ακόμα και πειραματικά, είναι οι θετικές επιστήμες. Οι θετικές επιστήμες εδώ και 100 χρόνια, για να μην σας πω 110 χρόνια, έχουν ανατρέψει κατά 1.000.000% αυτές τις τρεις έννοιες. Το περιεχόμενο, το ενοιολογικό περιεχόμενο αυτών των τριών ενιών. Είναι δεδομένο από το 1900 τόσο, 12, 13, 14, ότι ο δυτικός αυτός πολιτισμός ακατέρεε. Αφού οι θετικές επιστήμες σε πειραματικό επίπεδο είχαν αλλάξει εντελώς το νόημα και πειραματικά μάλιστα αυτών των τριών ενιών. Δεν το λέω εγώ. Απλώς εγώ διαβάζω και έχουν πει δεκάδες χρόνια τώρα πίσω όλοι οι διανοητές. Μας έχουν αναλύσει λεπτομερέστατα γιατί θα καταρρεύσει αυτός ο πολιτισμός. Δηλαδή αυτό που λέμε οικονομική κρίση δεν είναι το αίτιο της κατάρρευσης. Αυτή η οικονομική κρίση είναι το αποτέλεσμα της κατάρρευσης του πολιτισμού μας σε οικονομικό επίπεδο. Πίσω από αυτά τα spreads, τα επιτόκια, ξέρω αυτά όλα τα οικονομικά που λένε και τα λοιπά, βρίσκονται άνθρωποι χωρίς κουλτούρα. Με μια κουλτούρα που έχει καταρρεύσει.
δεν κατανοούν οι άνθρωποι αυτοί και πρέπει να το συζητήσουμε, να δείτε ποια είναι η φιλοσοφία των ανθρώπων αυτών. Εγώ το μάθημα αυτό το κάνω στο πανεπιστήμιο. Η κουλτούρα τους είναι άσχετη με αυτό που λέμε εμείς κουλτούρα. Έχει σμιλευτεί επάνω στα νάματα αυτού του πολιτισμού που θεωρεί ότι δεν υπάρχουν αξίες. Θα το δούμε στη συνέχεια, είναι σαφέστατο από την ανάλυση αυτής της φιλοσοφικής σχολής που πρεσβεύει όλος ο δυτικός πολιτισμός, γι' αυτό δεν μας καταλαβαίνουν εμάς. Υπάρχει αυτό που λέμε είμαστε όλοι και το λέμε για να τιμήσουμε τους εαυτούς μας, λέμε είμαστε ορθολογιστές. Και είμαστε έτσι πολύ περήφανοι που είμαστε ορθολογιστές. Γιατί εμείς οι φουκαράδες με μια λογική που πηγάζει μέσα από την ιστορία μας, όταν λέμε ορθολογισμός εννοούμε τη σωστή σκέψη. Δηλαδή εννοηθούμε, δηλαδή έχουμε έτσι μια φιλοσοφική αίσθηση καλή. Όχι. Ο ορθολογισμός, αυτό που λέει όλοι οι πολιτικοί, ξέρω εγώ, και όλοι οι παράγοντες, οι ευρωπαϊκοί, δεν ξέρω, οι δυτικοί, αυτός ο πολιτισμός έχει κανόνες. Αυτός ο ορθολογισμός που λέμε έχει κανόνες. Οι οποίοι κανόνες είναι πάρα πολύ σκληροί, απάνθρωποι και έξω από κάθε ανθρώπινη φιλοσοφία που έχει αναπτυχθεί στο παρελθόν. Για να σας δώσω να καταλάβετε ότι αυτός ο πολιτισμός δέχεται ως πραγματικό και άξιον να μελετηθεί και να συζητηθεί μεταξύ των ανθρώπων κάθε τι που μετριέται με μεζούρα και ρολόι. Τώρα το ρολόι μπορεί σήμερα να είναι ατομικό χρονόμετρο ή η μεζούρα να είναι λέιζερ. Πάντως αν δεν μπορεί να μετρηθεί με μεζούρα οσοδήποτε εξελιγμένη και ρολόι οσοδήποτε εξελιγμένο, τότε αυτός ο δυτικός πολιτισμός που λέγεται ορθολογισμός, με ακραία έκφρασή του αυτό που λέμε ο περασιοναλισμός, δεν δέχεται καν να το συζητήσει. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι σε αυτό το πολιτισμό δεν υπάρχουν αξίες. Οι αξίες δεν μετριώνται με το ρολόι και το διαβήτη. Δηλαδή πόση αγάπη, πόσα χιλιόμετρα αγάπη ή πόσο χρόνο αγάπη ή ξέρω εγώ αλληλεγγύη. Πώς θα τον μετρήσω? Άρα αυτές οι έννοιες είναι αισθήματα αυτά όμως. Είναι αισθηματικά. Δεν το καταλάβατε, μετριέται το οτιδήποτε. Για να σας δώσω να καταλάβετε που έχουμε φτάσει, θα σας πω στο τέλος. Λέει οτιδήποτε. Οτιδήποτε. Άρα στο οτιδήποτε λογικό που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που είμαστε ορθολογιστές, ακριβώς αυτές οι αξίες που δεν μετριώνται είναι εκτός πολιτισμικού ρεύματος. Και αυτό βλέπετε, πας εσύ και του λες, μα ξέρετε έχω 3.000 νεκρούς από πείνα. Και σου λέει εσύ μου χρωστάς 2 δισεκατομμύρια. Αυτό σημαίνει το εξής, ότι ο καθένας από τους κάνει 15.000. 2 δισεκατομμύρια δια 15.000 τόσους διώξε. Μα λες θα πεθάνε. Δεν με νοιάζει αυτό σου λέει. Αυτό που σου λέω μετριέται. Αυτό που μου λες εσύ δεν μετριέται. Για να σας δώσω να καταλάβετε κάτι που το αγνοούν οι Έλληνες. Αυτός ο περασιοναλισμός έφτασε στο σημείο να πει το εξής, ότι όλα τα πράγματα που μετρώνται, αφού μετρώνται, θα πρέπει και να συγκρίνονται μεταξύ τους. Αυτά όλα που σας λέω θα σας δώσω στο site μου μέσα, τα διδάσκω στο πανεπιστήμιο. Είναι στην ύλη του πανεπιστημίου, κάνω και ιστορία και φιλοσοφία των θετικών επιστημών και τα διδάσκουμε αυτά που σας λέω. Ανάλογα ποσά. Περιμένετε. Θα πρέπει όλα να συγκρίνονται μεταξύ τους. Αυτά τα οποία μετρώνται. Για να συγκρίνονται όμως όλα μεταξύ τους πρέπει να έχουμε μια κοινή μονάδα. Αν δεν έχουμε κοινή μονάδα δεν μπορούμε να τα συγκρίνουμε. Άρα αποφάσισε η δυτική κοινωνία, μιλάω επίσημα, διδάσκονται στις οικονομικές σχολές αυτά που σας λέω, είπαν η μονάδα που μετρώνται όλα είναι το χρήμα. Για να μπορούν να συγκριθούν. Και έφτασαν σε αυτή την πολιτισμική κατάντια που έβγαλαν έναν τύπο ο οποίος μετατρέπει σε χρήμα τον άνθρωπο. Πώς ζητάμε εμείς πολεμικές αποζημιώσεις για τους φωνευθέντες στην κατοχή? Υπάρχει με βάση έναν τύπο. Αυτός ο τύπος, δεν ξέρω τώρα αν έχουν αλλάξει, θα σας πω ποιες είναι οι ποσότητες που υπησέρχονται μέσα σε αυτόν τον τύπο. Έλεγε ότι κάθε εκτελεστής οπουδήποτε στην Ελλάδα η αποζημίωση είναι γύρω στα 180 με 190 ευρώ. Κάθε παιδί που δεν γεννήθηκε στη γλιά της μάνας του επειδή πίναγε και πέθανε, ξέρω εγώ, κακουχίες κτλ. 250 περίπου ευρώ. Με αυτά τα ποσά αθροίσαμε
τους εκτελεστέντες και ζητάμε αποζημιώσεις με αυτόν τον τύπο. Ο τύπος αυτό περιλαμβάνει. Λοιπόν, στο πρώτο μέλος αυτού του τύπου, ξέρουν τις εξώσεις από το γυμνάσιο, έτσι, στο πρώτο μέλος είναι η αξία του ανθρώπου. Ίσον, πρώτος παράγοντας, τα τραπεζικά επιτόκια και όπως αλλάζουν. Δεύτερος παράγοντας είναι η πιθανότητα ενός ανθρώπου σε ηλικία νη να πάει σε ηλικία νη συν κάπα. Δηλαδή από ηλικία 20 να πάει στα 40. Και θα σας πω για να καταλάβετε γιατί περνάνε κάποιοι νόμοι. Και αυτό είναι το προσδόκιμο ζωής. Και ο τρίτος παράγοντας είναι ο παράγοντας παραγωγικότητα. Βλέπετε λοιπόν, όταν περνάνε κάποιοι νόμοι, εσείς δεν τους καταλαβαίνετε και λέτε, μα είναι τρέλα οι νόμοι αυτοί. Είναι τρελή οι νόμοι αυτοί. Σας υπενθυμίζω τα εξής. Αυτοί οι τρεις παράγοντες πρέπει να πάρουν κάποια τιμή για να μου δώσουν την αξία του ανθρώπου σε χρήμα. Γι' αυτό βλέπετε, όταν πάτε να κάνετε μια ασφάλεια ζωής, σας ζητάνε ιατρικές εξετάσεις. Ακόμα και γονιδιακές εξετάσεις που σας λέει τι πιθανότητα έχει να πάθετε καρκίνο. Γιατί η ασφαλιστική εταιρεία πρέπει να ξέρει το προσδόκιμο ζωής. Να σας αξιολογήσει σε χρήμα. Για να σας βάλει το ασφάλιστρο. Αν λοιπόν το γονιδίωμά σας, δεν ξέρω πώς τα λένε οι βιολόγοι, πει ότι ξέρεις τι γίνεται, η πιθανότητα να πάθεις καρκίνο τα 5-6 επόμενα χρόνια είναι 90%, θα σας βάλει τεράστια ασφάλιστρα. Ή κάποιους ανθρώπους, αν ξεπεράσουν ένα όριο ηλικίας, δεν τους ασφαλίζει καμιά ασφαλιστική εταιρεία. Γιατί το προσδόκιμο ζωής έχει ένα νούμερο εκεί. Το δεύτερο, δεν βλέπετε νόμους συνέχεια που περνάνε για την παραγωγικότητα. Να κρίνουμε την παραγωγικότητα των ανθρώπων. Εγώ δεν πω ότι είναι κακό, ούτε το κρίνω ποιοτικά, αλλά λέω το ξέρουμε αυτό. Δεν βγαίνουν νόμοι και μάλιστα τρελοί νόμοι να κρίνουν την παραγωγικότητα. Εμένα που ξέρω την παραγωγικότητά μου στο πανεπιστήμιο, ξέρετε πώς τη μετράνε. Τη μετράνε με πόσα χρήματα βάζω από επιχορηγήσεις ξένες στο πανεπιστήμιο. Δηλαδή πόσα προγράμματα έχω βάλει και πόσα χρήματα έβαλα στο πανεπιστήμιο. Αν εγώ τώρα πω ότι έβαλα 0 χρήματα, είναι επίσημο αυτό που σας λέω. Δηλαδή το χαρτί αξιολόγησης, το πρώτο χαρτί αξιολόγησης που μας στείλαν στο πανεπιστήμιο, έλεγε μόνο αυτό, ρώταγε. Πόσα χρήματα βάλετε στο πανεπιστήμιο τα τελευταία 10 χρόνια. Δηλαδή αν είναι κάποιος ο οποίος δεν έβαλε χρήματα και έχει κάνει 300 εργασίες, αυτός κρίνεται ότι είναι πολύ υποδιέστερος από κάποιον ο οποίος έβγαλε 10 εργασίες και έφερε 8, 10, 50, 100 εκατομμύρια στο πανεπιστήμιο. Αυτή είναι η αξιολόγηση. Τι έχετε την εντύπωση ότι είναι αξιολόγηση? Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτός ο πολιτισμός ο οποίος μετράει τον άνθρωπο εις χρήμα δεν έχει αξίες. Δεν περιέχονται οι αξίες. Ένα δεύτερο γεγονός το οποίο δεν θέλω να σχολιάσω, γιατί όλοι μας λένε ότι εμείς εδώ στην Ελλάδα θρησκευόμαστε. Δεν έχει σημασία σε ποια θρησκεία και τα λοιπά, ότι έχουμε μια έτσι έμφεη συνείδηση κατά κάποιο τρόπο. Μην ξεχνάτε, το μεγάλο μέρος της Δύσης που κυριαρχεί σε οικονομικό επίπεδο είναι προτεστάντες. Και ο προτεσταντισμός είναι ακριβώς το αντίστοιχο σε θεολογικό επίπεδο του οπερασιοναλισμού. Στηρίζεται πάνω σε μια παραβολή που είπε ο Χριστός, γι' αυτό λένε ότι είναι χριστιανοί, εκείνη των ταλάντων. Έδωσε 3 τάλαντα, λέει, σε 3 υπηρέτες του και έφυγε αυτός. Ο ένας υπηρέτης τα άθαψε. Όσο το αξιοποιήσαν. Τα 3, ενώ οι άλλοι τα τόχισαν, τα έκαναν και τα πολλαπλασίασαν. Ήρθε ο αφέντης και είπε, μπράβο δούλε καλέ που πολλαπλασίασες το τάλαντο και του δώσε δώρα, ξέρω εγώ. Ήρθε ο δεύτερος, λέει, μπράβο εσύ δούλε καλέ και εσύ τα επένδυσες, πάρε και εσύ. Ο τρίτος πήγε, ξέδραψε το τάλαντο και του το έδωσε. Και αυτόν βέβαια ο Θεός τον πέταξε. Βέβαια στο νόημα της παραβολής των ταλάντων δεν ήταν το τάλαντο, το χρήμα. Μπράβο, έγινες καλύτερος. Πλούτησες, δηλαδή σε άφησα με μια κουλτούρα α. Εσύ την ύψισες, όχι ύψησε τα $100, τα κάνεις σε 200. Λοιπόν, ερμηνεύοντας βέβαια αυτή την παραβολή με αυτόν τον τρόπο, είναι υπέρ των τόκων, υπέρ των... Ό,τι βλέπετε σήμερα να γίνεται σε οικονομικό επίπεδο είναι σύμφωνοι. Βλέπετε ότι αυτός ο χριστιανισμός είναι εντελώς αντίθετος ακόμα
με κάθε χριστιανική διδασκαλία, είτε δυτική είτε ανατολική κτλ. Γιατί δεν ξέρω αν το ξέρετε ότι το Μεσαίωνα η Καθολική Εκκλησία, ακόμη η Καθολική, μιλάει για την Καθολική Εκκλησία, γιατί εμείς εδώ είμαστε ακόμα. Ναι, τέλος πάντων, ήταν μεγάλη αμαρτία του να τοκίζεις τα χρήματά σου. Μπορούσες να τα δανείζεις άνευ τόκου. Και αν βλέπετε ο Σέξπιρ στον Έμπορο των Εθνών, έτσι μιλάει πολύ κακά για τους Εβραίους κτλ. Ήταν γιατί τόκιζαν. Δηλαδή δεν δάνειζαν απλώς, αλλά τόκιζαν. Και γι' αυτό τους είχαν ότι είναι αμαρτωλοί, αφού τοκίζουν. Τι θέλω να πω τώρα με όλα αυτά τα πράγματα, για να έρθουμε... Λοιπόν, αυτό το πρώτο αξιακό γεγονός, αυτό της ύλης και των παραγόγων του, το έχει συντρίψει η σύγχρονη ψυχή. Με όλα τα παρακλάδια των θετικών επιστημών. Να πω μερικά μόνο. Ό,τι που είναι αποδεδειγμένο πειραματικά. Δεν είναι κάτι θεωρητικό. Κάτι θεωρία σήμερα τη λέμε, αύριο μπορεί να καταρριφθεί. Εντάξει. Εκεί έξω στο σύμπαν δεν υπάρχει ούτε χρώμα, ούτε μορφή, ούτε σχήμα, ούτε ακούσματα, ούτε γεύσεις, ούτε τίποτα. Εκεί έξω δεν υπάρχει η πέμπτη συμφωνική του Μπετόβεν, οι νότες, η ομιλία, η λαϊά, η χρειά. Εκεί έξω υπάρχει ένας συνεχής και άτμητος ωκεανός κοχλάους ενέργειας. Δεν είναι ακριβώς ενέργειας, είναι κάτι ακόμα πιο πίσω, αλλά ας το πούμε ενέργεια. Αυτό το υλικό, το άτμητο, δεν μπορούμε να το διαιρέσουμε, αφού είναι άτμητο. Παίρνω ένα παράδειγμα. Εάν πάρω το αλάτι πολύ νόστιμο, έχει κάποιες ιδιότητες. Το ρίχνω στο φαγάκι μου, το κάνει νόστιμο, μια χαρά είναι. Εάν πάρω και το τμήσω, μπορώ να το τμήσω. Σε χλώριο και σε νάτριο, αυτά τα δύο είναι δραστικά δηλητήρια. Έχουν εντελώς διαφορετικές ιδιότητες από το να είναι ενωμένα σε αλάτι. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτό το κοχλάζοντα ωκεανό της ενέργειας. Εάν κόψω, απομονώσω ένα κομματάκι του, οσοδήποτε μικρό ή οσοδήποτε μεγάλο, τότε τα δύο επιμέρους κομμάτια δεν έχουν καμιά ιδιότητα του ενιαίου αυτού γεγονότος. Δεν έχουν καμία, εντελώς. Δεν έχει σημασία αν κόψει ένα πολύ μικρό κομματάκι, σου λέει να πάρω ένα σημείο να το βγάλω έξω, το κόψες. Και αν το κόψεις, τα παραγόμενα δεν έχουν καμιά ιδιότητα με αυτό που λέμε συνεχές, αυτή τη συνεχή ενέργεια που σας λέω κτλ. Άρα, τι συμβαίνει? Κομμάτια αυτής της ενέργειας, χωρίς να ταμούν, έρχονται πάνω σκάρι και χτυπάνε το μάτι. Από το μάτι μου, μέσω κάποιων καλωδίων, νευρώνες λέγονται αυτοί, έρχονται και καθίστανται εδώ πέρα πίσω στον εγκέφαλό μας, αυτό το σημείο εδώ ακριβώς πίσω. Εκεί μέσα δημιουργείται μέσω της φυσιολογίας του ανθρώπου, η οποία εκδηλώνεται μέσω των αισθήσεών του. Είναι σαν ένας υπολογιστής, υπερυπολογιστής. Εδώ πέρα πίσω δημιουργείται η έννοια του χρώματος, της μορφής, των ορίων. Προσέξτε, των ορίων. Αυτό εσείς θεωρείτε ότι έχει όριο, αυτό εδώ. Εγώ έχω όριο, αυτά εδώ. Αν δε, η έννοια του ορίου δημιουργείται εδώ πέρα στο κεφάλι. Το ξέρουμε αυτό, βλέπετε ότι μας έχει στερήσει τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε πράγματα που ξέρουμε. Καλά, δεν μαθαίνουμε ότι μεταξύ μας υπάρχει, ας πούμε, αέρας. Στον αέρα μέσα υπάρχει οξυγόνο, υδρογόνο, άζωτο, τα μόρια της κολόνιας που φοράω, τα μόρια του υδρότα μου. Πολλούς κομματάκια από τη ρύπανση, αυτά που έχουμε έξω και δεν τα βλέπουμε. Έχουμε δει ποτέ μια φωτεινή ακτίνα έτσι να περνάει μέσα από ένα σκοτεινό παράθυρο και να κοιτάξουμε μέσα? Να δούμε τα χιλιάδες μικροπραγματάκια που πλέουν μέσα σε αυτή την ακτίνα και δεν τα βλέπω. Εάν μπορούσαμε να δούμε το υλικό, το μεταξύ μας, θα ήταν τόσο πυκνός αυτός ο χώρος μεταξύ μας που δεν θα βλέπω σχεδόν ο ένας τον άλλον. Μια πυκνή ομίχλη. Αυτή η ομίχλη δεν μας χωρίζει όπως αυτό το κενό που νομίζουμε ότι υπάρχει. Αυτή η ομίχλη μας ενώνει. Και δεν μου λέτε, όλοι μας δεν ξέρουμε ότι αποτελούμαστε από
άτομα. Ναι, το 99% του ατόμου είναι άδειος χώρος. Εμείς είμαστε άτομα. Το μάτι μας όμως έχει μια ιδιότητα. Αν δύο πράγματα είναι πάρα πολύ κοντά, αυτά τα δύο πραγματάκια τα θεωρώ ένα. Τι γίνεται λοιπόν? Αν δεν είχε αυτή τη ιδιότητα το μάτι μου, να τα θεωρεί σαν ένα, οσοδήποτε μακριά ή κοντά ήταν, για κοιτάξτε τι θα έβλεπα. Δεν θα έβλεπα αυτό το αντικείμενο. Θα έβλεπα τα μόρια του. Θα έβλεπα τα άτομά του. Θα έβλεπα τα ηλεκτρόνια του. Τα πρωτόνια, τα νετρόνια. Και πέραν αυτού, τα πρωτόνια, τα νετρόνια, και αυτά διασπώνται, ξέρουμε, τα έχουμε βρει τα συστατικά τους πειραματικά, διασπώνται σε στοιχειώδη σωμάτια. Αυτά τα στοιχειώδη σωμάτια, τα πιο μικρά που έχουμε βρει τέλος πάντων μέχρι σήμερα, δεν ξέρω τι θα κάνουμε αύριο, είναι ρεύματα ενέργειας. Δεν είναι μπαλάκια. Άρα, τι θα έβλεπα εδώ πέρα μέσα? Θα έβλεπα εσάς? Όχι. Θα έβλεπα τα άτομά σας. Θα έβλεπα μάλλον αρχικά τα μόρια σας, τα άτομά σας, τα ηλεκτρόνια σας, τα στοιχειώδη σωμάτια. Άρα κάθε τι που το λέω ύλη εδώ μέσα θα έχει αποσυνδεθεί σε ένα ρεύμα ενέργειας. Και τα σωματίδια που υπάρχουν μεταξύ μας θα τα ρεύματα ενέργειας. Άρα δεν θα υπήρχε τίποτα υλικό εδώ μέσα. Θα υπήρχε ένας ωκεανός κοχλάζουσας ενέργειας συνεχούς, που μέσα του, το λέω για να το καταλάβετε, ούτε αυτό συμβαίνει, θα υπήρχαν κάποια μικροπυκνώματα. Σε ένα ενιαίο υλικό όμως. Όχι με την έννοια της διαίρεσης. Η διαίρεση δημιουργείται εδώ πέρα πίσω. Δηλαδή τα όρια των αντικειμένων εδώ πίσω. Όλα είναι ένα. Η ατομικότητα, όπως τη γνωρίζουμε σήμερα, δημιουργείται εδώ μέσα στο κεφάλι μου. Δεν υπάρχει εκεί έξω ατομικότητα. Άρα καταλαβαίνετε, η έννοια του υλικού αντικειμένου που δημιουργήθηκε την έννοια του έχω, είναι προϊόν της λειτουργίας της φυσιολογίας μας και του εγκεφάλου μας. Δεν υπάρχει εκεί έξω. Φτιάχνουμε στο μωρό το μπεμπελάκ. Είναι ένα ρευστό. Μέσα μπορεί να έχει σγρομπαλάκια. Είναι σγρομπαλάκια μπεμπελάκ όμως. Κρέμας. Δεν είναι κάτι άλλο. Απλώς πυκνώνει κάπου και μου κάνει ένα μικρό σγρομπαλάκι. Άρα καταλαβαίνετε, το ότι όλα είναι ένα, το ξέρω πολύ παλιά, γιατί αυτά που σας είπα τα μαθαίνουμε στο γυμνάσιο. Δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι ευρεφυσιολογία, αυτό το ξέρει δεκαετίες τώρα. Αν έφερε και Πυθαγόρας και παρέμει το πάνω. Περίμενε, θα φτάσουμε και εκεί. Επειδή όμως αν φτάσω κατευθείαν, κοιτάξτε εκεί. Τώρα μεταξύ μας μας ακούει όλος ο κόσμος. Ξέρετε τι συμβαίνει. Το μεταξύ μας έχει μια ιδιάζουσα σημασία. Το μεταξύ μας δεν είναι άντε να είμαστε και λίγοι. Όλοι οι άνθρωποι μεταξύ μας είμαστε. Και αν μπορούσαμε να είμαστε μεταξύ μας όλοι, θα ήταν και μια άλλη ροή της ιστορίας και του πολιτισμού του ανθρώπου. Λοιπόν, δεν πειράζει, είμαστε μεταξύ μας πάρα πολύ. Θα με ρωτούσατε αυτομάτως και πού το ξέρανε. Και εγώ δεν σας απαντούσα. Και θα τελειώνει η κουβέντα εκεί. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Πρέπει να υπάρχει μια μεθοδολογία και να ξέρουμε όταν συζητάμε για αυτά τα πράγματα ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος είναι όσο το δυνατόν συντομότερα να αλλάξουμε τον πολιτισμό μας. Όσοι νομίζουν ότι δεν τους αρέσει βέβαια. Όσο τους αρέσει, εντάξει, ας μην τον αλλάξουμε. Σε όσους δεν αρεσκόμαστε σε αυτόν τον πολιτισμό ή σε πολλές εκφάνσεις αυτού του πολιτισμού, θα πρέπει να έχουμε μια στρατηγική. Για να αλλάξουμε τον πολιτισμό πρέπει να αλλάξουμε τους ανθρώπους σε εσωτερικό επίπεδο. Σε αυτά που πιστεύουν, στις γνώσεις, στα αισθήματά τους και όλα αυτά. Αυτός είναι ο στόχος. Όταν μιλάω σε έναν άλλο άνθρωπο, ο στόχος μου είναι να με καταλάβει, να με πιστέψει και στο μέτρο του δυνατού να ακολουθήσει την καινούργια γνώση. Ωραία. Εάν εγώ πάρω έναν Κινέζο και του μιλάω ελληνικά, υπάρχει ποτέ πιθανότητα να συμβούν όλα αυτά τα πράγματα? Να με καταλάβει? Να τον πείσω? Πρέπει να μιλήσω στη γλώσσα του για να με καταλάβει. Ωραία. Δυστυχώς σε αυτό το δυτικό πολιτισμό
η γλώσσα που καταλαβαίνει ο μέσος πολίτης, αν ψάξουμε τους εαυτούς μας, ακόμα και εμείς μέσα μας, ασχέτως πόσο καλά το κρύβουμε, μιλάμε τη γλώσσα και καταλαβαίνουμε την λογική του άψη του Θωμά. Θέλουμε απόδειξη. Ό,τι και να μας πεις φιλοσοφικά, το δεχόμαστε εκείνη τη στιγμή και βγαίνουν και κάνουν τα ανάποδα απ' έξω. Γιατί δεν έχουμε αποδείξει με τον τρόπο που μας έμαθε αυτή η καταραίουσα κοινωνία μερικές καινούργιες αλήθειες. Άρα λοιπόν, όταν μιλάω σε κόσμο, ξέρω ότι απέναντί μου, ασχέτως την καλή τους πρόθεση, μιλάω σε άψιστες ομάδες που για να με καταλάβουν, να με πιστέψουν και να κάνουν κτήμα τους αυτό που τους λέω, πρέπει να αποδείξω. Να έχω απόδειξη απτή. Αν είναι δυνατόν, πειραματική απόδειξη. Τότε θα με καταλάβουν και θα με πιστέψουν 1000%. Αυτούς έχω και αυτούς πρέπει να αλλάξω. Αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να αλλάξουμε. Δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ελίτ. Για βάλτε την ιστορία των πολιτισμών. Όλοι οι πολιτισμοί κάποιες ελίτ έφτιαχναν. Άλλαξε ο πολιτισμός. Δηλαδή άλλαξε όπως τον θέλουμε. Όχι. Και είπα κάποια στιγμή χαριτολογώντας, είχα μια συζήτηση σε μια διάλεξη και τους είπα, παιδιά, αιώνες επί αιώνων, χιλιετίες, οι φιλόσοφοι προσπαθούν να αλλάξουν τον κόσμο. Να το κάνουν έτσι όπως νομίζουμε εμείς, με αξίες κτλ. Και δεν το κατόρθωσαν. Δεν αφήνεται και λιγάκι εμάς τους φυσικούς μας να αλλάξουμε. Να κάνουμε μια προσπάθεια. Ένα πειραματισμό. Επί χιλιάδες χρόνια αφήνουμε τους φιλόσοφους μόνο να αλλάξουν τον κόσμο. Μήπως εμείς μιλάμε κάποια γλώσσα μας καταλάβαμε καλύτερα και τους πείθουμε καλύτερα. Αυτός είναι όλος ο τακτικισμός. Γι' αυτό θα με δείτε να αρνούμε ότι ξέρω φιλοσοφία, να αρνούμε ότι ξέρω θεολογία, πολλές φορές να αρνούμε και να κάνω ότι δεν ξέρω καν την αρχαία ελληνική γραμματεία. Γιατί? Εκατοντάδες και χιλιάδες χρόνια τώρα η φιλοσοφία, όπως και η θεολογία, έχουν διαφθαρεί στην πορεία και έχουν αναδείξει απατεώνες φιλόσοφους, απατεώνες θεολόγους, απατεώνες μεταφυσικούς, απατεώνες και ο κόσμος έχει χάσει την εμπιστοσύνη του. Και σου λέει, ο Δανής ποιος είναι αυτός? Ένας καινούργιος είναι πάλι. Ένας απατεώνας ο οποίος έρχεται να μου πει μερικά τρελά πράγματα πάλι. Και άλλος λέει ότι εγώ δεν ξέρω, ούτε φιλοσοφία ξέρω, ούτε θεολογία ξέρω, ούτε αρχαία ελληνική γραμματεία. Εγώ θα σας πω τι ξέρω ως θετικός επιστήμονας πειραματικά. Και δεν θα σας πω ποτέ τίποτα που δεν μπορώ να αποδείξω πειραματικά. Και αυτό γιατί το λέω? Γιατί έχω πλήρη επίγνωση ότι πλέον οι θετικές επιστήμες που δεν διδασκόμαστε όμως δυστυχώς ούτε στο πανεπιστήμιο έχουν προχωρήσει τόσο πολύ, έχουν επιβεβαιώσει φιλοσοφικά, θεολογικά, μεταφυσικά δόγματα που πλέον δεν είναι δόγματα, για αυτό μπορώ να αποδεχτώ πειραματικά. Δηλαδή ξέρω πολύ καλά ότι αν κατανοήσουν αυτά που τους λέω, έχουν κατανοήσει πολύ καλά και γεγονότα και θέματα που αναλύει η αρχαία ελληνική γραμματεία και κάποιες θεολογίες και καταλαβαίνουν την κοινωνική συγκρότηση και την κοινωνική αλλαγή που πρέπει να προκύψει, που δεν είναι μια κοινωνική αλλαγή που θέλει να πούμε καπιταλισμός, λέει κομμουνισμός, σοσιαλισμός. Αυτά τώρα μιλάμε για έναν κόσμο καινούριων αξιών, οι οποίες βέβαια είναι πάρα πολύ παλιές, τις έχουμε ξεχάσει. Αυτό λέω κάποια στιγμή, πρέπει να μάθουμε καινούργια πράγματα για να αλλάξουμε τον κόσμο ή πρέπει να θυμηθούμε πράγματα? Αυτό είναι μια μεγάλη πάλι κουβέντα. Το θυμηθούμε με οποιοδήποτε τρόπο. Ή να εκπαιδευτούμε και να εκπαιδευτούμε για να θυμηθούμε όμως. Η αλήθεια της φύσης με την γενικότερη έννοια, είτε περιέχει μέσα στη φιλοσοφία, τη θεολογία κτλ. Η φύση υπήρχε πριν από μας και θα υπάρχει μετά από μας. Τα φυσικά φαινόμενα σε οποιαδήποτε έκταση υπήρχαν πριν από μας και μετά από μας. Άρα εμείς δεν ανακαλύπτουμε κάτι, βρίσκουμε κάτι που ήδη υπήρχε. Και άμα θα το συζητήσουμε έτσι κουβέντα μετά, όλα είναι μέσα εδώ. Μας αποκαλύπτει και το σημειώνουμε και προχωρούμε. Αυτό. Όλη η γνώση του σύμπαντος, συγγνώμη να το κλείσω αυτό γιατί το ξέχασα, όλη η γνώση του σύμπαντος είναι ήδη
εδώ. Το πρόβλημα είναι να ρίξουμε το κουτάκι, το αντίστοιχο. Δεν είναι τόσο απλό βέβαια, αλλά το προσπαθούμε. Άρα λοιπόν, βλέπετε από την πλευρά της νευροφυσιολογίας καταλαβαίνουμε ότι αυτό που λέμε ύλη, η αξία αυτού του πολιτισμού του δυτικού δεν υπάρχει. Είναι ένα μάτριξ. Ένα κατασκεύασμα του εγκεφάλου. Εδώ πέρα μέσα υπάρχει ο Δανέζης. Μέσα στο δικό σας κεφάλι υπάρχει ο Δανέζης. Απλώς αντιλαμβάνεστε μια εικόνα του Δανέζη. Φτιάχνετε ένα Δανέζη όπως σας επιτρέπει ο εγκέφαλός σας να το φτιάξετε. Με συγκεκριμένα χρώματα, με συγκεκριμένα... Σας έχω πάρει τηλέφωνο εγώ, συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη, ωραία. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, η νευροφυσιολογία και μπορείτε να ψάξετε στο ίντερνετ, θα σας δείξω. Συμμετείχα σε ένα συνέδριο νευροφυσιολογίας ως επίσημος προσκεκλημένος και οι νευροφυσιολόγοι, έχοντας διαβάσει κάποια άρθρα, μου είπαν το εξής, ότι βρε παιδί μου, αυτά που εμείς μαλώνουμε στα συνέδρια, εσύ μας λες ότι τα έχει λύσει η σύγχρονη φυσική. Δεν έχεις να μας τα πεις. Και συμφωνήσαν όλοι ότι έτσι έχουν τα πράγματα, γιατί και από τη δική τους επιστήμη λένε τα ίδια πράγματα. Να το δούμε από άλλη επιστήμη. Να δούμε τη γενική θεωρία σχετικότητας που είναι και της μόδας. Κοιτάξτε να τι γίνεται. Τι μου λέει αυτό που λένε η ειδική θεωρία σχετικότητας. Μου λέει το εξής. Επειδή ο χώρος δεν υπακούει τη γεωμετρία που μαθαίνουμε στο σχολείο μας, τη γεωμετρία του Ευκλήδη, αυτό όλο το σύμπαν, δεν είναι Ευκλήδιο. Και επειδή μέσα αυτό το σύμπαν έχει παραπάνω από 3 διαστάσεις, τουλάχιστον 4, on θεωρίες με 11, με 16, αλλά θα μετρήσουμε στις 11 να την καταλάβουμε, γιατί εδώ είναι το δύσκολο και μετά πάμε σε άλλες. Εάν όμως μου λέει η επιστήμη σήμερα μορφές και σχήματα δεν εξελίσσονται σε έναν ευκλήδιο χώρο, όπως αυτό που μαθαίνουμε, και οι διαστάσεις είναι παραπάνω από 3, τις μορφές και τα σχήματα αυτά δεν μπορεί η ανθρώπινη φυσιολογία να τα καταλάβει. Δεν τα αντιλαμβάνει καθόλου. Αντιλαμβάνει κενό, τίποτα. Δεν μπορεί να τα αντιληφθεί. Κοιτάξτε λοιπόν, λέω 2 έννοιες που φαίνονται ότι συγκρούονται μεταξύ τους. Λέω από τη μια πλευρά το σύμπαν είναι 4 διαστάσεων τουλάχιστον και μη ευκλήδιο, και από την άλλη πλευρά σας λέω ότι αν είναι μη ευκλήδιο και παραπάνω από 3 διαστάσεις δεν πρέπει να βλέπουμε τίποτα. Άρα, αφού όλα αυτά εδώ πέρα μέσα είναι στο χώρο 4 διαστάσεων, είναι το σύμπαν αυτό εδώ όλο. Ό,τι βλέπουν δεν είναι στο σύμπαν. Αλλά αφού είναι μέσα στο σύμπαν και το σύμπαν δεν είναι ευκλήδιο και έχει 4 διαστάσεις, ό,τι βλέπω γύρω μου είναι μη ευκλήδιο και 4 διαστάσεων. Για σας μιλάω και για μένα. Ομοίως μιλάω και για το τραπέζι. Ό,τι βλέπω είναι 4 διαστάσεων, και αυτό θα το αποδείξουμε και θα δούμε τι είναι, και η γεωμετρία δεν είναι ευκλήδια. Άρα δεν πρέπει να βλέπω τίποτα. Τι είναι αυτό που βλέπω. Έρχεται λοιπόν αυτή η ειδική θεωρία σχετικότητας που δεν μας τα λένε στο πανεπιστήμιο. Μας γράφουν εξισώσεις μόνο. Και λέει το εξής. Όχι. Αυτό που βλέπουμε γύρω μας, ο καναπές, ο Δανέζης, ο υπολογιστής, το οτιδήποτε βλέπουμε γύρω μας, δεν είναι το πραγματικό σύμπαν. Τι κάνει το πραγματικό σύμπαν? Προβάλλει οτιδήποτε βρίσκεται μέσα του που δεν το αντιλαμβανόμαστε, το σπήλιον του Πλάτωνος, έτσι. Τώρα το λέω μεταξύ μου για να καταλαβαίνόμαστε. Και μάλιστα να σας πω και 15-20 περικοπές από όχι δεν είναι μόνο από τον Πλάτωνα. Ο Πλάτωνας το πήρε από τους προσοκρατικούς, μεγάλη κουβέντα, αλλά λέω τώρα την πετάω αυτή την κουβέντα γιατί εγώ δεν ξέρω τίποτα από αυτά. Λοιπόν, μου λέει λοιπόν η ειδική θεωρία σχετικότητας ότι οτιδήποτε υπάρχει μορφή σχήμα μέσα σε αυτόν τον χώρο που υπηρετείται από τη γεωμετρία Ρίμαν, μια άλλη γεωμετρία, και έχει 4 διαστάσεις, προβάλλεται πάνω σε έναν τρισδιάστατο και ευκλήδιο παραμορφωτικό καθρέφτη που φτιάχνει το μυαλό του ανθρώπου. Είναι ψεύτικος αυτός ο καθρέφτης. Τα προβάλλει
και δεν βλέπει την πραγματικότητα του σύμπαντος, αλλά βλέπει τις εικόνες πάνω σε αυτόν τον τρισδιάστατο και ευκλήδιο καθρέφτη, που ακριβώς επειδή είναι τρισδιάστατος και ευκλήδιος μπορεί να αντιληφθεί πράγματα πάνω του, τις εικόνες αυτές, και βλέπει τις εικόνες. Να το πω και με μαθηματικούς όρους. Αυτός ο ψεύτικος τρισδιάστατος και ευκλήδιος καθρέφτης που φτιάχνει το μυαλό μας κτλ. Λέγεται χώρος Μινκόφσκι στα μαθηματικά. Και αυτό που λέμε, σας έλεγα, καθρεφτίζεται για ευκολία, στα μαθηματικά είναι μια πράξη που λέγεται ισομορφισμός ή απεικόνηση. Δηλαδή αυτά έχουν και μια μαθηματική έκφραση και μια μαθηματική ορολογία. Τα είπα, αν μας ακούει κάποιος που είναι μαθηματικός, να καταλαβεί ότι δεν κάνουμε φιλοσοφία, ούτε μεταφυσική, μιλάμε για την ειδική θεωρία σχετικότητας, για το χώρο Μινκόφσκι και για τους ομορφισμούς. Και να καταλάβει ότι αυτά πειραματικά πλέον τα γνωρίζουμε. Άρα κοιτάξτε, και η θεωρία της σχετικότητας μου λέει το εξής, ότι ό,τι βλέπω γύρω μου δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά το καθρέφτισμα της πραγματικότητας. Μία ψεύτικη εικόνα δηλαδή. Ένα μάτριξ, γιατί αυτός ο καθρέφτης είναι και παραμορφωτικός. Άρα, να και η ειδική θεωρία της σχετικότητας που μου λέει τα ίδια πράγματα. Όμως, ξεχνάμε όλοι μας, ή δεν μας το διδάσκουν, πράγματα που ξέραμε και πριν από δεκαετίες, όταν εγώ είμαι πιτσιρικάς, 17, 18, 20 χρονών. Τώρα είμαι 40, ξέρετε. Θα το έχετε καταλάβει. Λοιπόν, θέλω να πω ότι μας το μάθαναν τότε. Και το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε ότι η ταχύτητα του φωτός είναι 300.000 χιλιόμετρα. Το ξέρουμε. Το μαθαίνουμε το γυμνάσιο. Ωραία. Είναι μεγάλη, αλλά είναι πεπερασμένη. Δεν είναι άπειρη η ταχύτητα αυτή. Ωραία. Αν πάρω λοιπόν και αναλάμψει ένας μακρινός γαλαξίας, κάνει τσαφ, για να φτάσει το φως του, δηλαδή η εικόνα του, να τη φωτογραφίσω. Σε εμάς εδώ στη γη θα περάσουν δισεκατομμύρια χρόνια, δισεκατομμύρια χρόνια. Αλλά όταν εγώ δω να αναλάβει ένα αστέρι στον ουρανό και λέω να το ανέλαμψε, σαν χλαμάρες. Έχει αναλάμψει πριν 2 δισεκατομμύρια χρόνια, 1 δισεκατομμύριο χρόνια, απλώς το φως του έφτασε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Φέρνω λοιπόν ένα παράδειγμα. Άρα λοιπόν είναι μια εικόνα του παρελθόντος. Ακόμα και ο ήλιος μας, το κοιτάμε τον ήλιο, με γιαγιά και τα λοιπά, μην κάνετε και χάσει τα μάτια σας, η εικόνα αυτή που βλέπω δεν είναι ο ήλιος τώρα. Είναι ο ήλιος πριν 8 λεπτά. 8 λεπτά έκανε το φως να φύγει από τον ήλιο, ένα γεγονός που συνέβη στον ήλιο, για να φτάσει σε μένα. Ούτε ο ήλιος που βλέπουμε είναι το τώρα. Είναι μια εικόνα του παρελθόντος, πιο κοντινού παρελθόντος, 8 λεπτά. Δηλαδή, όσο πιο μακρινό είναι το αντικείμενο που παρατηρώ, λόγω αυτής της ιδιότητας, τόσο και πιο παλιό είναι το αντικείμενο. Ο ήλιος είναι κοντινότερος, άρα είναι η παλαιότητά του μικρή, 8 λεπτά. Είναι μακρύτερα ο γαλαξίας, άρα είναι πολύ πιο παλιότερος ο γαλαξίας. Άρα όταν κοιτάμε το σύμπαν, οποιοδήποτε αντικείμενο μες στο σύμπαν, είναι σαν να ξεφυλίζουμε το άλμπουμ φωτογραφιών της οικογένειάς μας με εκείνες τις κοκκινισμένες φωτογραφίες της προμάμης μας, που καθώς το γυρνάμε βλέπουμε ιστορικά φωτογραφίες, βλέπουμε φωτογραφίες του σύμπαντος. Αλλά όλο αυτό που λέμε σύμπαν και το μελετάμε, τι είναι? Μια εικόνα. Δεν είναι το σύμπαν, είναι εικόνες του σύμπαντος, όπως μας έχουν φτάσει εδώ. Άρα πάλι και με κλασικά πράγματα που μαθαίναμε πριν 20-30 χρόνια, που γνωρίζουν 40-50 χρόνια, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το σύμπαν μας είναι ένα μάτριξ. Άρα τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο? Αυτό που συμβαίνει στον κόσμο είναι το εξής. Έχουμε πάθει μια αρρώστια που παθαίνουν οι πιτσιρικάδες τώρα, πολλοί πιτσιρικάδες στην Αμερική. Έχουμε προσιλωθεί επάνω στο Matrix και νομίζουμε ότι το Matrix είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή το παιδί, η αρρώστια αυτή συνίσταται στο εξής, ότι τα παιδιά μπαίνουν σε ένα δωμάτιο στο γραφείο τους, ξέρω εγώ, κτλ. Εντελώς σκοτάδι για να βλέπουν πολύ καλά τον υπολογιστή. Αφοσιώνονται
Ώρες. Κοιμώνται 4 ώρες και μετά κοιτάνε υπολογιστή. Έχουν ενσωματωθεί σε κάποια βιντεοπαιχνίδια και να σας δώσω να καταλάβετε, τα παιδιά αυτά πάνε μπαίνουν σόκλησες στα νοσοκομεία γιατί είναι μεγάλη αρρώστια. Ψυχολογία, έχουν εθισμό. Είναι κάποια παιχνίδια που τους διατάσσουν, κάντε δολοφονίες, κάντε πράγματα κλπ. Και βγαίνουν έξω και κάνουν αυτό το παιχνίδι για να συμμετέχουν στο παιχνίδι. Νομίζουν, ταυτίζονται με αυτό που λένε στο υπολογιστή. Με ποια λογική? Βλέπω όμως ένα βιντεοπαιχνίδι που είναι καουμπόιδες. Μπαίνουν σε τράπεζες, ληστεύουν, κάνουν, φτιάχνουν κτλ. Το παιδί έχει την αίσθηση ότι συμμετέχει στη δράση. Έχει το joystick και τον βάζει να πυροβολεί πιο γρήγορα, να κρύβεται. Έχει την αίσθηση ότι είναι ο cowboys. Από τη στιγμή που βλέπουμε ότι ό,τι βλέπουμε γύρω μας είναι Matrix, μια εικόνα υπολογιστή. Εμείς είμαστε εθισμένοι και έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε στο Matrix μέσα. Σε μια πρώτη φάση αγνοούμε ότι είμαστε οι χειριστές και όχι οι συμμετέχοντες στο Matrix. Χειριζόμαστε το Matrix με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Το χειριζόμαστε. Άρα αυτός που χειρίζεται έχει την δυνατότητα να αλλάζει το παιχνίδι σε σχέση με πώς το χειρίζεται ο διπλανός του. Για να μιλήσουμε για τη μοίρα. Αυτό δεν το ξέρουν και δεν μας το έμαθε κανένας. Κάποιες φιλοσοφίες τα λοιπά το μαθαίνουν, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Άρα σε μια πρώτη φάση θα πρέπει να μάθουμε αυτό τον άπιστο Θωμά, ότι αυτό που νομίζει ότι συμμετέχει είναι ένα Matrix και δεν συμμετέχει, παρακολουθεί και μπορεί και το παίζει διαφορετικά. Είναι χειριστής. Άρα δηλαδή έχει δυνατότητες επάνω στο Matrix. Έστω τις περιορισμένες δυνατότητες που του δίνει το πρόγραμμα. Δηλαδή για να σας καταλάβει το χειριστής, δεν ξέρω αν έχετε καμία εξοικείωση, νεότεροι εδώ πέρα έχουν εξοικείωση μετά από το παιχνίδια. Ξέρετε πολύ καλά, όταν παίζω μια πίστα και δεν μπορώ να την περάσω, δεν έχω τη δεξιοτεχνία να περάσω την πίστα, και βαριέμαι. Τι κάνω, χτυπάω μερικούς κωδικούς, αριθμούς και παίρνω από την πίστα και πήγα στην άλλη πίστα. Σιγά τώρα που θα κάτσω εγώ 3 χρόνια να παίζω μια πίστα που δεν μπορώ να περάσω. Θέλω να δω τις άλλες πίστες. Αυτό είναι μια ιδιότητα του χειριστή που δεν έχουμε καταλάβει ότι είναι ενσωματωμένη μέσα μας, ότι μπορούμε να χτυπήσουμε, να αλλάξουμε πίστα, αλλά θεωρούμε ότι αφού με σκότωσε στην πίστα αυτή, άρα αρχίζω από την αρχή. Δεν ξέρουμε πώς να φύγουμε από την πίστα πριν σκοτωθούμε και να πάμε στην επόμενη και να ξαναπάρουμε τις ζωές. Άρα ως χειριστές, αν καταλάβουμε ότι είμαστε χειριστές και όχι συμμέτοχοι του Matrix, θα καταλάβουμε και κάποιες παραπανίσχες ιδιότητες που έχουμε ως χειριστές. Και όλα αυτά τα λέω πειραματικά και πρακτικά. Μετά, άμα θέλετε, με ρωτάτε και σας λέω και παραδείγματα που το έχουμε επιτύχει. Πειραματικά με την κλασική φυσική αυτά και όλα αυτά που ξέρουμε. Σε μια δεύτερη φάση θα πρέπει να κατανοήσει, που δεν έχουμε φτάσει ακόμα στον πολιτισμό μας σε αυτή την επόμενη φάση, είναι να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε μόνο χειριστές, αλλά είμαστε και οι προγραμματιστές που φτιάξαμε το πρόγραμμα αυτό που παίζουμε το παιχνίδι. Αλλά είμαστε αρκετά μακριά και αυτό δεν βέβαια μιλάει για το μέσο άνθρωπο. Ωραία. Τώρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι το έχουν επιτύχει, αυτό το συζητάω ή δεν το συζητάω. Μπορεί. Εντάξει. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Άρα λοιπόν, όλη η στόχευση για να αλλάξουμε την κοινωνία όσο μπορούμε γρηγορότερα, γιατί αυτές οι μεγάλες πολιτισμικές αλλαγές, και αφήστε τους πολιτικούς να λένε αλλαγή εδώ και τώρα, σαν χλαμάρες στο πάτερο, ένας πολιτισμός δεν αλλάζει σε 5, σε 10, σε 100 χρόνια. Να πάρει 200 χρόνια για να αλλάξει. Δεν παίρνει τόσο πολύ βέβαια, γιατί έχουν επιταχυνθεί, η γνώση διαχέεται πολύ γρήγορα μέσα στις πληροφορικές κλπ. Ένας πολιτισμός που άλλαζε κάποτε σε 100-200 χρόνια τώρα αλλάξει 30-40. Έτσι. Αλλά πάντως όχι με την αλλαγή μιας κυβέρνησης. Ένας πολιτισμός δεν αλλάζει καταρχάς από πάνω. Η ιστορία μας διδάσκει ότι καμιά εξουσία, και δεν το λέω με κακιά έννοια την εξουσία, το λέω έτσι, διοικητική δομή, δεν άλλαξε κανένα πολιτισμό. Ήταν ο κόσμος από κάτω που άλλαξε και πίεσε τις ηγεσίες να αλλάξουν, οι οποίες περισσότερες φορές δεν αλλάζουν επειδή το θέλουν, το καταλαβαίνουν και έχουν ενσωματώσει αλλαγές,
Αλλά γιατί αφού ο πολλής κόσμος τους λέει να αλλάξουν, και αν μην χάσει τον πολύ κόσμο, λέω ας κάνω και αυτές τις τομές. Στην παιδεία, μάλλον στην εκπαίδευση δεν έχουμε παιδεία, έχουμε εκπαίδευση, αλλά τέλος πάντων το λέω εγώ παιδεία. Δεν τους συμφέρει, αλλά το κάνουν. Το κάνουνε αφού έτσι μαζεύουν ψήφους, θα το κάνουν. Για τον πολύ κόσμο να μαζεύουν. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε όλη η τακτική, γιατί πρέπει να έχουμε μια τακτική για να μπορέσουμε να επιτύχουμε ένα στόχο. Είναι απευθυνόμαστε σε άπιστους ομάδες που δεν το θέλουν οι άνθρωποι βέβαια. Έτσι τους μάθαμε στα σχολεία μας. Θα πρέπει να μιλήσουμε τη γλώσσα τους και να μην τους οδηγούμε σε γνώση που δεν μπορούν να κατανοήσουν. Αν σας πηγαίνουν εσάς στο δημοτικό και προσπαθούσε ένας πανέξυπνος δάσκαλος, όσο καλός δάσκαλος και να ήταν, να σας μάθει διαφορετικές εξισώσεις, ούτε θα μαθαίνατε και μπορεί να σας πήγαινε στο τρελάδικο το παιδάκι. Θα καταλάβαινε, δεν θα το είχε χάσει. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να πάρεις ένα παιδί νήπιον στη γνώση και ξαφνικά να τον πας στο διδακτορικό. Θα τον πας στο λύκειο, στο γυμνάσιο, στο δημοτικό μάλλον, στο γυμνάσιο, στο λύκειο. Και όποιος βιάζεται είναι καταστροφέας ενός πολιτισμού μελλοντικού. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτός ο πολιτισμός θα έρθει σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αλλάξει ο πολιτισμός, αλλά προσέξτε, είπα να αλλάξει ο πολιτισμός. Και αν θα αλλάξει προς το καλύτερο ή στο χειρότερο, αυτό στο δικό μας χέρι. Είπα απλώς θα αλλάξει. Και εδώ γίνεται ένας αγώνας δρόμου να αλλάξει σε αυτό που εμείς νομίζουμε καλύτερο. Τώρα, είναι το καλύτερο. Έτσι νομίζουμε. Δηλαδή, είναι υποκειμενικό, αλλά θεωρούμε, επειδή έχουμε ένα στατιστικό δείγμα, ότι όλοι οι άνθρωποι χρειάζονται αγάπη. Αν μου πει κάποιος άνθρωπος ότι εγώ δεν τη χρειάζομαι, ας πάει στο άλλο πολιτισμικό ρεύμα. Όλοι οι άνθρωποι λέμε θέλω δικαιοσύνη. Με καταλαβαίνετε. Όλοι οι άνθρωποι θέλουμε αυτές τις αξίες. Άρα αν όλοι οι άνθρωποι του κόσμου θέλουν τις ίδιες αξίες, δεν ξέρω αν είναι σωστό, όλος αυτό κάνει ευτυχισμένο τον άνθρωπο. Κάνει αυτό που το κάνει ευτυχισμένο. Τώρα σε άλλο επίπεδο φιλοσοφικό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό το να είναι ευτυχισμένος άνθρωπος. Άμα ρωτήσουμε κάποιους μοναχούς, θα σου πούν δεν είναι καλό να είναι ευτυχισμένος άνθρωπος και πρέπει να μαστιγώνουμε. Δεν ξέρω εγώ. Μπορεί. Λέω. Δεν κριτικάρω ανθρώπους, ούτε με ενδιαφέρει να κριτικάρω απόψεις, αλλά λέω ότι εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να εδραιωθεί στον κόσμο αυτό που κάνει ευτυχισμένους πολλούς ανθρώπους. Και αυτό που κάνει ευτυχισμένους πολλούς ανθρώπους, όχι σήμερα, δηλαδή δεν λέω να είμαι ευτυχισμένος γιατί έχω 4 αυτοκίνητα ή γιατί τα παπούτσια μου έχουν το κροκοδιλάκι, δεν ξέρω τα γραμμάρες, το λακκός όπως τα λένε κτλ. Μιλάω για την έννοια του μέτρου που στην αξιολόγηση της ευτυχίας του ανθρώπου μπαίνουν οι αξίες και δεν μπαίνει τώρα στο πράγμα, ύλη. Η ύλη μπαίνει στο μέτρο που εξυπηρετεί τις αξίες μου. Και βέβαια το μέτρο αυτό αλλάζει από εποχή σε εποχή. Κάποτε έπρεπε να έχει ο καθένας ένα γάιδαρο. Ήταν σε ένα βουνό του Ολύμπου και έπρεπε να πάει στη Λάρισα. Και πήγαινε τα πόδια. Ήταν ένα αγένας γάιδαρος. Τι να κάνουμε σήμερα, χρειάζεται ένα αυτοκίνητο. Για να πάω από ένα χωριό του Ολύμπου στη Λάρισα πάλι. Είναι ο καινούριο γάιδαρος. Τώρα, αν μου πεις εσύ ότι θέλεις ένα γάιδαρο που κάνει 3 εκατομμύρια, είναι αστραφερός, κάνει μπρου, για να κάνει τον ωραίο στα κορίτσια, δικό σου πρόβλημα. Αυτό δεν είναι μέτρο. Θα κάνω μια παρένθεση. Γιατί είναι εξευθυλιστικό για έναν άντρα, ο αντρισμός του, να είναι το αυτοκίνητο που κυκλοφορεί. Εντάξει. Θέλω να σας κάνω ερώτηση. Ναι. Τι ανάγκη έχει ένα κράτος, ένα έθνος, οπουδήποτε στον κόσμο, τι ανάγκη έχει να συνεργάζεται με ιδιωτικές εταιρείες όπως είναι οι τράπεζες και οι ασφαλιστικές εταιρείες. Τι ανάγκη θα έχει ένα κράτος? Είπα ότι η αλλαγή δεν είναι μια διαδικασία εδώ και τώρα. Έχουν πάψει προπολού τα κράτη να είναι νησιά στη μέση ενός ωκεανού. Δεν το κριτικάρω θετικά. Λέω ότι συμβαίνει. Για να αλλάξουμε πρέπει να κάνουμε μια σωστή και ευφυή διαχείριση του παρόντος και να ξέρουμε τα βήματα όμως που θα κάνουμε και θα μας οδηγήσουν στον άλλο πολιτισμό. Και να ξέρουμε πάρα πολύ καλά
ότι εμείς θα πρέπει πιθανότατα να θυσιαστούμε για να γίνει αυτός ο πολιτισμός των παιδιών και των εγγονιών μας. Αλλά είναι αυτό που σου λέω, και ακόμα στους ανθρώπους που έχουν ιδανικά, έχουν λίγο ξεθοριάσει με την έννοια ότι αυτή την αλλαγή τη θέλουμε εδώ και τώρα να τη ζήσουμε εμείς. Αν είναι δυνατόν αύριο. Αύριο να πάρω 2.000 παραπάνω. Αύριο να διώξω τις τράπεζες. Αύριο να κάνω εκείνο. Και γιατί δεν παίρνεις μια απόφαση να το κάνεις? Αν δεν είναι έτσι τα πράγματα, οι αλλαγές δεν γίνονται έτσι. Γιατί βλέπεις ότι όταν φτάνει πάντοτε στις επιλογές ο κόμπος το φταίνει, όλοι κάνουν πίσω. Είναι σαν και εκείνους τους Ρασίδηλους που βάζουν 100 μπροστά να πολεμήσουν, αλλά όταν χάνουν τη μάχη 100 μπροστά δεν πάνε άλλοι 100, λακίζουν και φεύγουν όλοι προς τα πίσω. Δεν θέλω να το... Ξέρετε, έχω και ένα άλλο ελάττωμα, να μην θέλω ποτέ να συζητάω για τρέχοντουσα πολιτική ή κοινωνική κατάσταση. Όποιος έχει άποψη, ας την πει πριν και ας την πει μετά. Οι μετά Χριστών προφήτες να πάνε στο σπίτι τους. Αυτοί οι οποίοι βιώνουν μια κατάσταση και είναι κριτές και φιλοσοφούν, ας μας τα λέγαν πριν. Μα κατάλαβε. Εσείς όμως με αυτή την άριστη χρήση της ελληνικής γλώσσας που κάνετε, και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Όχι, δεν κάνω και λάθη. Εμφανίζεστε, τουλάχιστον όπως σας βλέπω εγώ σήμερα, σαν εγκυκλοπαιδιστής, δηλαδή σαν ανατροπέας ενός σκάρτου κατεστημένου. Ναι, γιατί όχι. Γιατί όλοι μας το ίδιο δεν κάνουμε. Δηλαδή όταν πηγαίνουμε στο καφενείο και βγάζουμε την ψυχούλα μας και τα αποθυμένα μας και βρίζουμε υπουργούς κτλ. Μέσα μας, όταν κάνουμε μια κριτική, και δεν μιλάω τώρα την κριτική τώρα αυτών των περίεργων δημοσιογράφων κτλ. Μιλάω ο απλός λαός. Μέσα αυτή η κριτική δεν σου φωνάζει θέλω να αλλάξω. Γιατί κάνω κριτική? Γιατί δεν μ' αρέσει. Αλλά είμαι εγκλωβισμένος και σου λέει δεν μ' αρέσει, αλλά τι να κάνω? Ζητάει μια απάντηση στο τι να κάνω. Και πρέπει να του πεις την αλήθεια. Πρέπει να του πεις ότι για σένα πιθανότατα να ζήσεις κάπως καλύτερα κτλ. Δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Για τα παιδιά σου θα κάνεις. Γιατί αν αυτό το κάνανε οι γονείς σου, εσύ θα ζήσεις καλά. Άρα εσύ κάποια γενιά πρέπει να κάνει το πρώτο βήμα. Και να μην περιμένει ανταπόδοση άμεση. Δηλαδή να του δώσεις ένα όραμα, να αγωνιστεί για κάτι και να του δώσεις και ένα βηματισμό. Σου λέει τι να κάνω τώρα. Ωραία, ας αλλάξει μετά 50 χρόνια. Το δέχομαι. Να υποστώ, να κάνω. Δώσε μου τη μεθοδολογία, τι κάνω σήμερα, αύριο, μεθαύριο, τι πρέπει να επιτύχω. Αυτά τα 40 χρόνια, τα 50, θέλετε τα 60, πρέπει να πεθάνω. Μέχρι να πεθάνω, τι να κάνω για να μπορεί το παιδί μου ή το εγγόνι μου να περάσει ένα καλύτερο αύριο. Αυτό το όραμα δεν μας δίνει κανένας. Μας δίνουν ένα διέξοδο. Μας λένε, ξέρω εγώ, ή θα πας με τη Ρωσία να σου δώσει τα 2 δις, ή με την Αμερική να σου δώσει τα 2 δις, ή με τη Μέρκελ να σου δώσει τα 2 δις. Ό,τι και να σου πούν, σου λένε να αλλάξεις αφεντικό. Όχι να αλλάξεις εσύ όμως. Και όλοι μας, όταν μιλάμε για μια εσωτερική αλλαγή, μιλάμε η αλλαγή αυτή να αρχίσει από τον άλλον. Όχι από εμάς. Βεβαίως, άστε τι λέμε με το στόμα. Εμένα μου αρέσει να λέω τη σκληρή αλήθεια απέναντι σε οποιονδήποτε. Με το στόμα λέμε ό,τι θέλουμε. Βγες έξω όμως αυτά που λες με το στόμα να τα κάνεις πράξη στην καθημερινή του ζωή. Δηλαδή όταν έρθει η ώρα να βρει δουλειά το παιδί σου, να μην κάνει πράξη στο ρουσφέτη, να το παιδί σου μπορεί να πεινάσει. Και όταν έχεις το παιδί σου να πεινάσει, θα πας στον βουλευτή να ρουσφέτη. Ή θα γίνεις υπόδουλος κάποιου για να λύσει κάποιο πρόβλημά σου. Δεν δέχεσαι να χαθείς γιατί είναι άδικο λες. Εγώ δεν έχω κάνει κάτι τίποτα. Και πόσοι άνθρωποι στην ιστορία μέσα δεν ήταν πολύ καλοί και έχουν θυσιαστεί. Καταρχάς, όλοι οι μεγάλοι επιστήμονες. Μην κοιτάτε σήμερα που τους κάνουμε αγάλματα. Τους ξεπαστρέψαμε όλους. Για βάλτε τι έπαθε ο Πυθαγόρας. Ο Πυθαγόρας τι έπαθε? Τι έπαθε ο Πλάτωνας? Τι έπαθε ο Ηράκλειτος? Μα σας εξηγώ λοιπόν ότι το μεγαλύτερο κακό για τη σύγχρονη κοινωνία είναι του να είσαι ελεύθερος
και να διατυπώνεις δυνατά και με παρησία την άποψή σου. Είναι το μεγαλύτερο ελάττωμα της κοινωνίας αυτής. Θα εξαφανιστείς. Και μην έχετε την εντύπωση ότι σβήσαν οι πυρές του Μεσαίωνα, άλλαξαν φύση. Και ναι, σας διαβεβαιώνω, πολύ πιο πολύ από την πυρά της Ιεράς Εξέτασης. Δηλαδή πειράζουν τον άνθρωπο οι τιμωρίες που υφίσταται όταν είναι ελεύθερος, τον καταρακώνουν ψυχολογικά πολύ περισσότερο από τη φωτιά που τον έκαιγαν τότε. Οι τιμωρίες που υφίσταται είναι άλλου επίπεδου, αλλά υφίστανται το ίδιο πικρές και θερμές. Σχίλια συγγνώμη, κάτι θέλεις να μου πεις? Ναι, ως γνωστό η ανθρώπινη φυσιολογία μας αντιλαμβάνεται μόνο τρεις διαστάσεις. Ναι. Είπατε, όπως και διατυπώνει τα προηγούμενα εξάρτηση της θεωρίας της ειδικότητας, ότι υπάρχει και τέταρτη διάσταση. Βεβαίως. Μπορείτε να μας βοηθήσετε Βεβαίως. όσο γίνεται να κατανοήσουμε ποια είναι αυτή η τέταρτη διάσταση και πώς λειτουργεί? Η τέταρτη διάσταση δεν έχει τίποτα να κάνει με το χρόνο, να ξεκαθαρίσουμε το χρόνο των ορολογίων και των ημερολογίων. Για να καταλάβεις τι είναι αυτή η τέταρτη διάσταση, θα περάσω σε ένα άλλο γεγονός, πειραματικά αποδειγμένο πάλι, έτσι. Δηλαδή πειραματικά δηλαδή. Ναι. Μου λέει η γενική θεωρία της σχετικότητας τώρα. Τι είναι ύλη? Άρα περνάω σε ένα άλλο παράδειγμα πάλι του Matrix, αυτό που λέμε. Μου λέει η γενική θεωρία της σχετικότητας το εξής. Εάν πάρω το χώρο, που ο χώρος φιλοσοφικά είναι τίποτα, το ότι δεν αντιλαμβάνεσαι μέσω των αισθήσεων ή μηχανημάτων ή οτιδήποτε, αυτό που δεν γίνεται αντιληπτό είναι ο χώρος. Δηλαδή ο χώρος, αν ανοίξει ένα λεξικό, θα διαβάσεις ότι χώρος είναι εκείνο το γεγονός που υπάρχει και μέσα του πλέον τα αντικείμενα. Φιλοσοφικός ορισμός. Έρχεται λοιπόν και μου λέει, ο χώρος, ο οποίος στα μαθηματικά βέβαια έχει ιδιότητες μαθηματικές, όχι υλικές, αλλά μαθηματικές ιδιότητες, αυτός ο χώρος των τριών διαστάσεων, αυτό το τίποτα εδώ πέρα που βλέπεις, αυτό εδώ, εάν καμπυλωθεί προς την τέταρτη διάσταση, δηλαδή κάνει ένα πηγάδι, που το βάθος του είναι η τέταρτη διάσταση, εάν ξεπεράσει η καμπύλωση του χώρου, δηλαδή το βάθος του πηγαδιού, εν μια ελάχιστη τιμή, τότε η φυσιολογία του ανθρώπου αντιλαμβάνεται αυτόν τον καμπυλωμένο χώρο ως ύλη. Δηλαδή αν αρχίσει να καμπυλώνει, θα σου πω και το πείραμα και το γεγονός το οποίο ξέρεις. Εάν αρχίσω να καμπυλώνω το χώρο αυτών των τριών διαστάσεων, αυτόν εδώ, που δεν καταλαβαίνω, που δεν βλέπω των τριών διαστάσεων, προς την τέταρτη διάσταση και το πηγάδι ξεπεράσει ένα όριο, ξαφνικά η φυσιολογία του ανθρώπου εκ του μη όντως αντιλαμβάνεται ένα υλικό σημείο. Όσο μεγαλώνει το βάθος του πηγαδιού, δηλαδή η τετάρτη διάσταση, η καμπυλότητα, τότε η φυσιολογία του ανθρώπου αντιλαμβάνεται την καμπύλωση του χώρου ως αύξηση της πυκνότητας της ύλης. Και επειδή να διευκρινίσω μερικά πράγματα του δημοτικού που τα μαθαίνουμε. Τι είναι η πυκνότητα? Η πυκνότητα είναι η μάζα προς τον όγκο που κατέχει. Ωραία. Όταν λέμε μεγαλώνει η πυκνότητα, δεν εννοούμε ότι μεγαλώνει μόνο ο αριθμητής, μπορεί να μικραίνει και ο παρονομαστής. Συμφωνεί? Δεν μου λες κάτι? Παρένθεση εδώ. Δηλαδή ότι κάνεις τη γέννησή σου. Ήσουν κάτι πριν το σπερματοζωάριο και το άριο. Σπερματοζωάριο και ο άριο, τέλος πάντων βάλτο σαν σημεία υλικά. Τι κάνεις? Μεγαλώνεις την πυκνότητα συνέχεια μέσα στη μήτρα της μητέρας σου. Όταν φτάσεις σε ένα όριο πυκνότητας γεννιέσαι, εξελίσσεσαι αυξάνοντας την πυκνότητα μέχρι ένα όριο και από εκεί πέρα να φθήρεσαι. Αυτό όλο λέγεται ζωή του ανθρώπου. Τι είναι η ζωή λοιπόν του ανθρώπου? Αυξομοίωση της πυκνότητάς του, άρα αυξομοίωση της καμπυλότητας του χώρου που βρίσκεται. Άρα μέσα σου εγκλείσει ένα γεγονός που δεν μπορεί να αντιληφθείς. Την τέταρτη διάσταση.
Πώς την αντιλαμβάνεις την τέταρτη διάσταση? Ως ανάπτυξη και φθορά. Φθορά τι είναι? Η μείωση της καμπυλότητας του χώρου σου. Θα επανέλθω εδώ. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο πάντοτε η κλασική φυσική ονομάζει ύλη, και αυτό που σου λέω ότι θυσιάζουμε ακόμα και την αξιοπρέπειά μας στην ύλη και τα αγαθά της, η ειδική θεωρία της σχετικότητας μου λέει ένα μάτριξ. Μια εικόνα ψεύτικη που δημιουργείται στον εγκέφαλο, λέει νευροφυσιολόγοι κτλ. Εδώ έρχεται η γενική θεωρία της σχετικότητας και μου λέει αυτό που εσύ ονομάζεις ύλη δεν είναι τίποτα άλλο από την καμπύλωση του χώρου, που είναι ένα αισθητό τίποτα, προς την τέταρτη διάσταση, την οποία δεν αντιλαμβάνεσαι και είναι και αυτό ένα τίποτα. Δηλαδή η πρώτη αξία σου που θυσιάζει την αξιοπρέπειά σου είναι η καμπύλωση του τίποτα προς το τίποτα. Όταν το κατανοήσεις μέσα σου καλά, πειραματικά, πήγαινε να πουλήσει την αξιοπρέπειά σου για μια καμπύλωση του τίποτα προς το τίποτα. Είναι μια εικόνα. Αυτό δεν είπα να αποποιηθούμε την ύλη και να πάμε να γίνουμε γκουρού. Γιατί με ρωτάνε και αυτό το πράγμα, να πάμε δάσκαλα να γίνουμε γκουρού. Δεν είπα αυτό. Δεν μου λες κάτι στο σινεμά, πηγαίνεις, σου αρέσει? Σου αρέσει. Όταν πας σε ένα έργο και μπαίνεις σε μια κινηματογραφική αίθουσα, δεν ξέρεις ότι αυτό που βλέπεις είναι ψέματα. Όμως σε διασκεδάζει. Αν δεις δραματική ταινία, κλαις. Αν δεις κωμωδία, γελάς. Αν είναι περιπετειώδης, λες άντε φωνάζεις. Δηλαδή συμμετέχεις ψυχολογικά σε κάτι που ξέρεις ότι είναι ψέματα. Και χαίρεσαι και είσαι ευτυχισμένος, βγαίνεις έξω και θα ξαναπάς πάλι. Γιατί σ' αρέσει. Ξέρεις όμως ότι απ' έξω είναι η πραγματικότητα. Αυτό δεν σου στερεί τη δυνατότητα να διασκεδάζεις μέσα στο σινεμά και να περνάς καλά, να κλαις, να γελάς, να ερωτεύεσαι, να σου δημιουργούνται τρυφερά αισθήματα. Ξέρεις ότι είναι ψέμα. Αν επιτρέπετε. Επιτρέπετε. Στην κουβέντα μας. Κάπου διάβασε ότι οι σκεπτομορφές ταξιδεύουν 4,5 σε και τα κύματα της καρδιάς 19,6 σε. Δεν τα ξέρω αυτά. Τον Ιούλιο του 10. Δεν τα ξέρω αυτά τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ξέρω ότι με μαθαίνουν στο πανεπιστήμιο, όχι στο πανεπιστήμιο, η εφηρμοσμένη επιστήμη και η πειραματική διαδικασία που σας λέω. Είναι αυτό που προηγουμένως. Δεν ξέρω. Και γιατί θα αρχίσω μια κουβέντα αδιέξοδη και την σκεπτομορφή. Εγώ κανονικό δεν ξέρω τίποτα. Πώς θα πείσω τον άλλον που ακόμα βρίσκεται στον υπηαγωγείο να αρχίσει να του λέω πράγματα? Θα μου πει πάστα αυτά, δεν καταλαβαίνω τίποτα, αυτά είναι φιλοσοφίες, παράτα με. Εδώ του μιλάμε για τέταρτη διάσταση, μπορεί να κάνουμε αποδείξεις πειραματικές, και όταν μιλήσουμε για τέταρτη διάσταση, μερικοί από κάτω λένε ο δάσκαλος είναι μεταφυσικός. Θεωρούν ότι είναι μεταφυσική. Να σας πω άλλα τρελά πράγματα. Το σύμπαν δεν έχει μέσα και έξω. Ό,τι μορφή υπάρχει μέσα στο σύμπαν, και εμείς είμαστε μορφές συμπαντικές, δεν έχει μέσα και έξω. Εσείς δεν έχετε μέσα και έξω. Το πραγματικό γεγονός στο τετραδιάστατο σύμπαν που λέγεται Δανέζης, Κώστας, Μαρία, Κατίνα, δεν έχει μέσα και έξω. Η εικόνα που αντιλαμβάνομαι έχει μέσα και έξω. Τι ορίζουμε μέσα? Αυτά όλα, αυτό που θεωρούμε σαν άνθρωποι μέσα και έξω. Δηλαδή, παίρνω μια ταινία, κάτσε. Ταινία είναι Α, μπράβο, αυτό είναι ταινία. Αυτή η ταινία έχει μέσα και έξω. Έχει. Διότι μια πλευρά μπορεί να την βάψω μαύρη και την άλλη να την βάψω κόκκινη. Όσο και να πάω μακριά, τα ξέρετε τώρα αυτά. Όσο μακριά και να πάω, δεν θα ενωθούν τα δύο χρώματα. Αν πάρω όμως την ταινία αυτή, να βρούμε τα άκρα της. Προσέξτε, όχι να την ενώσω έτσι, αλλά να την ενώσω έτσι. Αν αρχίσω να τη βάφω αυτή την ταινία, θα βαφτεί όλη ένα χρώμα. Άρα αυτή η ταινία δεν έχει μέσα και έξω. Μεταφυσική. Όχι, τοπολογία λέγεται στα μαθηματικά. Ένας κλάδος γεωμετρίας. Τοπολογία. Άρα μπορώ να φτιάξω πράγματα που να μην έχουν μέσα και έξω. Το σύμπαν υπακούει αυτή τη γεωμετρία και δεν έχει μέσα και έξω. Και όλοι εμείς όμως είμαστε μορφές και σχήματα σε αυτό το σύμπαν. Άρα ούτε εμείς έχουμε μέσα και έξω. Αυτό που βλέπετε, ο Γιώργος, ο Αποστόλης, η Κέτη, η Ντίνα, είναι οι προβολές, είναι το Matrix, είναι η εικόνα. Άρα
η ερώτηση είναι, η επιστήμη ποιος είναι ο σκοπός της? Να μάθουμε πώς είναι στην πραγματικότητα το σύμπαν ή πώς βλέπουμε το σύμπαν? Γιατί έχουμε αποδείξει ότι δεν βλέπουμε το πραγματικό σύμπαν. Και μάλιστα ο Θεός μας κάνει και πλάκα. Ό,τι βλέπουμε είναι το ανάποδο. Να πω μια παράδοξη ιδιότητα. Σας είπα προηγουμένως, γι' αυτό ήθελα σε έναν τοίχο προβολή αυτόν εδώ. Κοιτάξτε, τι σας είπα? Ότι όσο πιο μακριά κοιτάμε μέσα στο σύμπαν είναι και πιο παλιά. Ναι, για να το επεξεργαστούμε λίγο απλοϊκά αυτό. Δηλαδή, όταν κοιτάμε μακριά στο σύμπαν, πάμε προς μεγάλη έκρηξη δηλαδή. Κοιτάμε προς μεγάλη έκρηξη. Πάμε στο παρελθόν, πολύ πίσω. Άρα όταν κοιτάτε το σύμπαν, κοιτάτε το παρελθόν του. Δηλαδή όλο και πιο μακριά προς τη μεγάλη και πιο κοντά προς τη μεγάλη έκρηξη. Να κάνω ένα απλό ερώτημα. Όσο πηγαίνουμε προς τη μεγάλη έκρηξη, ο όγκος του σύμπαντος, με αυτά που λέμε σήμερα, δεν πρέπει ο όγκος να μικραίνει? Δεν μου λέτε εσείς, άμα κοιτάτε όλο και μακριά αυτή την υποθετική ουράνια σφαίρα, τη βλέπετε να μικραίνει ή να μεγαλώνει? Άρα στο σύμπαν ό,τι βλέπετε μεγάλο είναι μικρό. Και μην μου πείτε ποιος το έχει πει, γιατί εγώ δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα. Ποιος είναι ο Πυθαγόρας? Εγώ δεν ξέρω τον Πυθαγόρα ούτε κανέναν. Μα αυτό σας λέω. Δηλαδή εγώ τι θέλω? Όταν εσείς πια το πείτε αυτό και πείτε ο Πυθαγόρας, να συμπληρώνετε πλέον από πίσω. Αλλά όπως μας είπανε, αυτό το απέδειξε η σύγχρονη επιστημονική σκέψη. Να μην σταματάτε στον Πυθαγόρα. Σίγουρα. Διότι αν σταματάτε στον Πυθαγόρα, λέει εντάξει, ρε παιδί μου, αρχαίος δεν ήξερε τι έλεγε τώρα, ούτε ξέραν πολλά πράγματα. Δηλαδή μηδενίζει τον Πυθαγόρα. Εγώ δίνω το όπλο να πείτε, ο Πυθαγόρας έλεγε αυτό και η σημερινή επιστήμη απέδειξε αυτό. Εγώ σας δίνω αυτό το όπλο. Το να αποδεικνύεις ότι αυτό που έλεγαν κάποιοι δεν είναι μια σαχλαμαρίτσα επειδή δεν καταλάβαιναν. Έτσι, σήμερα πειραματικά μπορούμε να το αποδείξουμε. Ναι. Εδώ αυτό μου δίνει τα αφορμή να μην το ξεκαθαρίσω κάτι που χρόνια δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό το μακριά και πιο παλιά. Βλέπουμε γαλαξίες να απομακρύνονται όλο και ταχύτερα. Όλο και περισσότερο. Αλλά ήδη έχουν σχηματιστεί οι γαλαξίες. Όχι. Αυτοί οι γαλαξίες, κοίταξαν τι γίνεται. Αχ, να μην έχω τα εργαλεία μου. Άρα πρέπει να γίνει κι άλλη συνάντηση με τα εργαλεία. Λοιπόν, κοιτάξτε τι γίνεται. Δηλαδή, αυτό που έχω πει, κάτσε να το πω σε καρδιά διάλεξη. Μέχρι να το θυμηθείτε, να σας πω ότι έχουν έρθει άνθρωποι από την Καλαμάτα για σας, από τη Λάρισα και από άλλα πολλά μακρινά μέρη. Στη Λάρισα θα είμαι σε 2 εβδομάδες. Στην Καλαμάτα πότε θα είστε? Ήμουνα. Ήσασταν πάνω από χρόνο. Μπράβο, ναι. Το μάθαμε, δεν είμαστε δεν δεν ήμουν τότε. Παιδιά, να σας πω το εξής. Όλα αυτά που σας λέω υπάρχουν σε διαλέξεις. Κοίταξε, υπάρχουν σε διαλέξεις μέσα στο YouTube και στις σελίδες που σας δώσω. Θα πάτε εκεί που λέει διαλέξεις και εκείνες που θεωρώ εγώ ότι είναι πιο. Ακολουθούν μια σειρά. Θα χτυπήσω και θα ακούσετε διαλέξεις με τις εικόνες, με τα λοιπά και όλα τα λοιπά. Ξέρετε τι γίνεται, θα πρέπει να διευκολύνουμε τη γνώση. Γιατί δεν έχει καμία σημασία αν κάποιος μας τα λέει σαν πρόσωπο Δανέζης. Ο Δανέζης έρχεται και παρέρχεται. Αυτό πρέπει να παραμείνει η γνώση. Με κατάλαβες, για να παραμείνει η γνώση θα πρέπει κάποιοι να τις διονύζουν τις γνώσεις αυτές. Να μαθαίνουν και να το λένε. Ο Δανέζης δεν υπάρχει κάποια στιγμή. Δηλαδή αν δεν υπάρχει ο Δανέζης θα νομίζουμε ότι ξέρω εγώ τα ανάποδα. Γιατί δεν το Δανέζει όλα αυτά. Ο Δανέζης θα βάζει σε κάποια σειρά λογική. Αυτό να λέει και μερικά δικά του που αποδεικνύει. Γι' αυτό τον κάνα καθηγητή. Έχει κάνει κάποια πρωτότυπα πράγματα, αλλά βασικά όμως είναι να χειρίζεται την υπάρχουσα γνώση σε μια extreme μορφή της και να το καταλαβαίνουμε όλοι μας. Συγγνώμη, να κάνω τη δουλειά μου. Εκεί σηκώνω χέρι. Α, συγγνώμη. Ναι, δεν κάνεις καλά τη δουλειά σου. Για να μην ξεχνιόμαστε. Ξεχνιάσαι. Η Δεσποινής, οπότε κατάλαβα τις ειδοποιήσεις.
Εάν αποδέχεστε τη διαισθητικότητα, τη διαίσθηση, μπορείτε να την κατατάξετε και να την αποδείξετε πειραματικά βάσει αυτών των πάρα πολύ ωραίων θεωριών που λέτε. Γιατί μέχρι την ώρα για μένα είναι θεωρίες. Ακριβώς. Λοιπόν, δίνω και πρακτικά μια διάλεξη που έκανα σε ένα διεθνή συνέδριο νευροφυσιολογίας. Λέω, όταν η σκέψη, προσέξτε κυριολεκτό, εγώ δεν κάνω έτσι φιλοσοφικά παιχνίδια, δεν θέλω να κάνω, όταν η σκέψη δημιουργεί υλική πραγματικότητα. Υλική πραγματικότητα. Λοιπόν, όταν λέω ότι όλα είναι ένα, όλα, ότι τίποτα δεν διακόπτεται, απλώς εμείς έχουμε μια ψευδέστηση της διακοπής και της τομής. Αφού εσείς και εγώ δεν είμαστε άλλα αντικείμενα, αλλά πυκνώματα του ίδιου ρευστού ενέργειας κτλ. Ναι, γίνεται και αποδεικνύεται. Αποδεικνύεται αυτό που λέτε διαίσθηση. Μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι κάποιος είναι διαισθητικός? Κοιτάξτε, μπορούμε να το δούμε και πολύ πιο πειραματικά από το έτσι, το διαισθητικός. Ξέρω που σκέφτομαι εγώ κάτι και το σκέφτεται και ο άλλος κτλ. Πολύ πιο πειραματικά και ακόμα πιο ισχυρά. Άμα επιβεβαιώνω αυτό που λέτε ότι ισχύει. Όχι αυτό, ότι σκέφτεται στον χρόνο, τρέχει ο άλλος. Δεν υπάρχει μέσα στο σύμπαν. Λέτε άλλο πράγμα εσείς, ναι. Μέσα στο σύμπαν δεν υπάρχει χρόνος. Ο χρόνος είναι κατασκεύασμα του μυαλού σας. Τα πάντα είναι άχρονα. Για να σας δώσω καταλάβετε, δεν το λέει ο Δανέζης, το λέει ο Αϊνστάιν. Είπε για μας τους ορκισμένους φυσικούς, γύριζε από τον ενταφιασμό κάποιου πολύ καλού του φίλου και μιλώντας στη γυναίκα του φίλου του που πέθανε, να την παρηγορήσει, της είπε αυτό το μεγαλειώδες, ότι για μας τους ορκισμένους φυσικούς η έννοια του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος είναι ένα τίποτα. Ασχέτως αν αυτό το τίποτα φαίνεται πολύ περίεργο στους μη γνώστες της κατάστασης. Και αυτό αποδεικνύεται. Μπορώ να σας το αποδείξω. Ο δάσκαλος χωρίς κοιμωλία και πίνακα και εντύλει χωρίς PowerPoint, έστω. Αν και τον πίνακα και την κοιμωλία δεν αντικαθιστά τίποτα. Αλλά θέλω να πω ότι μπορούμε να τα αποδείξουμε αυτό το πράγμα που λέτε. Ξέρετε, για το λέω, είμαι πρακτικό λίγο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους δύο ορατικούς για να φτιάξουμε πιο γρήγορα αυτή την κοινωνία που λέτε. Βιαζόμαστε. Γιατί κοιτάξτε, θα σας εξηγήσω. Συγγνώμη, αναφέρομαι σε εσάς γιατί δεν θέλω να αναφερθώ επειδή μιλάμε δυο μας, έτσι. Εσείς θέλετε να επιβεβαιωθεί αυτό που λέτε εν ζωή να είστε. Να ικανοποιηθεί ένας εσωτερικός εγωισμός του ανθρώπου, καλώς εννοούμενος εγωισμός, ότι αυτό που σκέφτηκα εν ζωή το βλέπω να πραγματοποιείται και είναι έτσι. Αν δεν αλλάζει ο κόσμος έτσι, οπότε τι κάνετε? Βιάζεστε ως δάσκαλος να περάσετε στον κόσμο γνώσεις που ακόμα δεν είναι έτοιμος. Οπότε θα σας χλεβάσει ο άλλος. Γιατί δεν καταλαβαίνει. Όχι πάντως πολλές φορές όσο ζω. Αυτά που λέω, βεβαίως, αυτά που λέμε τώρα, λέω, εάν ποτέ δεν μπει στην βάσανον, που δεν είναι να μιλήσουμε 2 λεπτάκια εδώ και να το εξηγήσω. Λοιπόν,